Παναγιώτης Φασούλας ήταν ο καλεσμένος έκπληξη στο Cup της Super League Athletic Academy που πραγματοποιήθηκε την περασμένη εβδομάδα στο Brooklyn. Η άλλοτε αράχνη του ελληνικού μπάσκετ συνάντησε τα παιδιά, συνομίλησε μαζί τους και τους έδωσε συμβουλές εφόσον θελήσουν να ασκήσουν το άθλημα σε τακτικότερη βάση. What you need to do is to correct your mistakes every day. You need to listen to what the coaches say and come every day better. Correct the mistakes that you made today, you correct them tomorrow. So you need to work hard, everybody, even Hakeem Olajuwon or the new guys. All the NBA players, they started from places like this. Το πιο ενδιαφέρον από όλα είναι ότι είναι μικρά παιδάκια, πολύ μικρά και είναι τρίτης γενιάς μάλλον τα περισσότερα και μιλάνε όλα ελληνικά. Αυτό ήταν εντυπωσιακό. Βέβαια εδώ είναι Brooklyn, δεν είναι Los Angeles, δεν είναι κάποια άλλη πόλη. Μαθαίνουμε τα fundamentals και αυτοί που ξέρουν πιο πολύ πώς να παίζουν έχουμε πιο πολύ προετοιμασία για όταν παίζουμε στο κανονικό season. Εσύ παίζεις συχνά μπάσκετ, είναι η πρώτη φορά εδώ? Ναι, εγώ παίζω για 9 χρόνια τώρα. 9 χρόνια και ποια θέση σου αρέσει καλύτερα? Εγώ παίζω το point guard πιο πολύ, αλλά μπορώ να παίξω και ό,τι χρειάζεται. We're practicing so we could get better. We're playing games and games versus older kids so we could get better. Στη συνέχεια, φωτογραφήθηκε με τους μαθητές και υπέγραψε δεκάδες αυτόγραφα στους μικρούς θαυμαστές του. Εγώ θυμάμαι παιδί, ο πατέρας μου και ο παππούς μου μίλαγαν για τον Φασούλας ότι ήταν Θεός. Και τώρα να είναι εδώ, να μας δείξει, να μας μιλήσει, είναι πολύ ωραία. Τον ευχαριστούμε που ήρθε και γνωρίστηκε με τα παιδιά και είναι σημαντικό και τα παιδιά να δουν κάποιον από την πατρίδα μας που παίζει μπάσκετ. Στο Cup της Super League Athletic Academy συμμετείχαν 80 με 100 παιδιά, εκμεταλλευόμενα την αργία της προεδρικής εβδομάδας και συνδυάζοντας το τερπνόν μετά το ωφελή μου. Είναι εδώ περίπου 80 με 90 παιδιά. Για μας είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι ωραίο όταν βλέπεις παιδιά που ασχολούνται με τον αθλητισμό. Για μια εβδομάδα παίζουν όλη μέρα και τους μαθαίνει shooting drills και τους μαθαίνει πώς να παίζουν σαν ομάδα με τα παιδιά. Και νομίζω τους ωφελεί πάρα πολύ. Είναι πολύ ευχάριστο ότι η Super League εδώ κάνει αυτό το camp. Βλέπεις τόσο πολλά παιδιά, τόσο μεγάλο ενδιαφέρον από γονείς και παιδιά να βρίσκονται μέσα στα γήπεδα αυτά τα μικρά παιδάκια. Και νομίζω ότι μέσα από τέτοιου είδους club έχουν εξεπηδήσει όλοι οι μεγάλοι αθλητές και στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο. Αν υπάρχει θέληση για τα μικρά παιδιά να μπουν σε μια διαδικασία ομαδικής δουλειάς, πειθαρχίας και υπακούς σε κάποιες εντολές κάποιων ανωτέρων που είναι οι προπονητές, νομίζω ότι είναι ό,τι ευχάριστο μπορεί να συμβεί. Και νομίζω ότι οι γονείς το καταλαβαίνουν, γι' αυτό και επιμένουν τόσο πολύ και τα φέρουν εδώ. Το καλοκαίρι Super League θα πραγματοποιήσει camp τόσο για το ποδόσφαιρο όσο και το μπάσκετ. Με καλεσμένους έκπληξη το Γιώργο Καραγκούνη και τα αδέρφια του το Κούμπα αντίστοιχα. Έχουμε camp το καλοκαίρι, ποδοσφαιρικό. Πέρυσι ήταν το πρώτο, φέτος είναι το δεύτερο. 29 Ιουνίου με 3 Ιουλίου θα έρθει ο Γιώργος Καραγκούνης, πρώην παίκτης της Εθνικής. Και ετοιμάζουμε ένα μπασκετικό camp δύο μέρες πριν, 27 με 28 Ιουνίου, με τον Γιάννη και τον Θανάση, τον Αντετοκούνμπο.